και ο ασθενής έχει κανονική εξπερμάτιση στη συνέχεια. Και έχει μια κανονική φυσιολογική ζωή. Ναι, ακριβώς. Και επίσης αυτή η λυμφαδενεκτομή παλιότερα όταν γινόταν ανοιχτά, η τομή ήταν από το στέρνο μέχρι πολύ χαμηλά. Δηλαδή ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χειρουργική επέμβαση με εβδομάδες νοσηλείας. Πλέον γίνεται με 3 μικρές οπές και η διαφορά είναι τεράστια. Την άλλη μέρα ο ασθενής μπορεί να φύγει. Μιλάμε για θαύματα τώρα που γίνονται έτσι, στη ρομποτική χειρουργική και στην ουρολογία γενικά. Ναι. Εξέλιξη σε όλο το μεγαλείο τους. Βέβαια. Έτσι, φανταστείτε, όταν ανοίγαμε και κάναμε ριζική λυμφαδερεκτομή από την ξεφοειδή απόφαση, από εδώ, το στέρνο, μέχρι την ειδική σύμφαση, δίπλα από τον οφαλό, μία τεράστια τομή. Ώρες χειρουργείου, δύσκολο χειρουργείο, με όλες τις πιθανές επιλογές. Να μολυνθεί μόνο η πληγή, να μας κάνει μια κύλη. Τι λέτε, ράματα, ιστορίες, πράγματα. Ναι, ακροτηριαστική, μπορώ να πω, μια επέμβαση. Να εμφανίζεσαι μετά, να βλέπεις τον εαυτό σου και να είσαι σημαδεμένος και να θυμάσαι πώς έγινε αυτό. Δεν είναι απλό να το περάσει κάποιος. Σημαδεύει τη ζωή του ανθρώπου από εκεί και μετά αυτή η επέμβαση. Ενώ τώρα τα πράγματα είναι τόσο απλά και είμαι τόσο χαρούμενη που κάνουμε αυτή την εκπομπή σήμερα, γιατί μέσα σε τόσες δύσκολες ασθένειες, εδώ μιλάμε για ότι φεύγει ο ασθενής και δεν θυμάται καν ότι την πέρασε. Δηλαδή κάνει και τη θεραπεία του, δεν μιλάμε για ένα πολύ σοβαρό καρκίνο. Μιλάμε και για άλλες περιπτώσεις που φεύγει θεραπευμένος και το ξεχνάει το γεγονός. Δεν πληγώνεται ούτε η περηφάνειά του, ούτε ταλαιπωρείται και αυτός και η οικοί του. Δεν φαίνεται, δεν. Τώρα αυτό που είπαμε για τον καρκίνο του όρχεως που αντικαθίσταται κιόλας έτσι όπως μας τα περιέγραψε ο κύριος Δρακόπουλος, δεν υπάρχει πρόβλημα μετά. Και αυτό στο οποίο θα πρέπει να επιμείνουμε είναι ότι μπορεί να είναι νέα η τεχνική, η ρομποτική, ωστόσο τα αποτελέσματα είναι πολύ καλά. Αυτό που λέει ο κόσμος... Πόσα χρόνια, πείτε μου λίγο κύριε Ανδρέου, πόσα χρόνια είπατε από το 50... η ρομποτική από το 2000. Από το 2000, ναι. Ναι, στην Αμερική. Οι ασθενείς αυτό που ρωτάνε, μιλώντας με παλαιότερους συναδέλφους, θα καθαρίσει καλά. Ναι, θα καθαρίσει καλά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό μήνυμα το οποίο πρέπει να περάσουμε. Δεν είναι μόνο ότι είναι εξελιγμένη η τεχνική, είναι ότι έχει καλά αποτελέσματα, κυρίως ογκολογικά και μετά και λειτουργικά. Στα χέρια ενός έμπειρου χειρουργού που είναι εκπαιδευμένος σε αυτήν την τεχνική, τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά. Και δεν πρέπει να φοβούνται αν θα καθαρίσει ο καρκίνος ή όχι. Φυσικά και θα καθαρίσει, γιατί η λεπτομέρεια της επέμβασης είναι πολύ μεγαλύτερη. Απλά ο χειρουργός να είναι έμπειρος, αυτό που λέτε εσείς, και να έχει μια προϋπηρεσία στο χώρο της ρομποτικής χειρουργικής. Χειρουργούν τρισδιάστατα με 15 φορές μεγέθυνση. Ναι. Δηλαδή και η τελευταία λεπτομέρεια φαίνεται. Θα πρέπει όμως να ξέρεις πού να κατευθύνεις και το... Ναι. Εξού και η εκπαίδευση. Πόσα χρόνια εκπαιδεύτηκε ο κύριος Ανδρέου στο 16 χρόνια στο Παρίσι για σπουδές, ειδικότητα μεταπτυχιακά και εργασία ως ειδικός. Βλέπουμε πάρα πολλές περιπτώσεις. Πάρα πολλές. Από την εμπειρία σας, κύριε Ανδρέου, επειδή έχετε χειρουργήσει πάρα πολλούς ασθενείς, βιώνετε μετά και σας λένε πώς αισθάνονται, πώς είναι η ζωή τους, πώς αισθάνεστε εσείς που λειτουργείτε επεμβατικά με αυτόν τον τρόπο πια? Είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση που έχουμε. Το ευχαριστώ ενός ασθενούς ο οποίος πήγε καλά είναι ότι καλύτερο. Αισθάνεστε πολύ χαρούμενος και δεν μετανιώσατε ποτέ που διαλέξατε αυτή την ειδικότητα και εξελιχθήκατε έτσι? Όχι βέβαια. Μάλιστα. Μου αρέσει το χαμόγελό σας. Ο πατέρας του ήθελε να το κάνει φαρμακοποιό, γιατί ήταν φαρμακοποιός στην Ξάνθη, δίπλα μας. Και ξέφυγε και έγινε γιατρός. Και αυτό είναι το όφελος, όχι μόνο στην Ελλάδα. Μου αρέσει και εσείς που χαμογελάτε, κύριε Δρακόπουλε, γιατί αισθάνεστε ευτυχείς που συνεργάζεστε Αν ήμουν στην ηλικία του, και εγώ θα πήγαινα να μάθω ρομποτική, γιατί αυτό είναι το μέλλον. Ναι. Αυτό το μέλλον της ουρολογίας και της χειρουργικής. Αν είχα την ηλικία του φίλου μου, του κ. Ανδρέου, και εγώ θα πήγαινα
Είναι πολύ, πήγα και το παρακολούθησα στα χειρουργεία του, είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Και όταν βλέπω τον ασθενή, ο δικός μου είναι από εδώ και ανοιγμένος και και βάχ και πονάει και παυσίπονα και τέτοια και χίλιες επιλογές και χίλιες ιστορίες. Και την άλλη μέρα του κυρίου Ανδρέου μας χαιρετάει και πηγαίνει σπίτι του. Τι μήνυμα θέλετε να περάσουμε τελειώνοντας, που πήρα και χρόνο και το ξέρω, με ειδοποιείτε τώρα στο τέλος της εκπομπής? Ότι παρόλο που μιλάμε για σοβαρές ασθένειες, υπάρχει αισιοδοξία. Γιατί έχουμε καλά αποτελέσματα ογκολογικά, έχουμε πλέον και καλά λειτουργικά αποτελέσματα. Και όλα αυτά γίνονται όσο το δυνατόν πιο ανώδυνα για τον ασθενή. Το κόστος μπορεί να το αντέξει κάποιος, τελευταία μου ερώτηση? Δεν είναι δυσβάσταχτο. Σχετικά με την Ευρώπη ή ακόμα και την Αθήνα, τα νούμερα είναι πολύ μικρότερα. Οπότε, πάντα η Θεσσαλονίκη είναι φτηνότερη. Ναι, σε πολλά πράγματα. Όλο και περισσότεροι ασθενείς έχουν πρόσβαση. Και εμείς προσπαθούμε βέβαια, μειώνοντας τις αμοιβές μας, συζητώντας τις τιμές με τις εταιρείες κτλ., όσο το δυνατόν να μειώνουμε το κόστος. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τρακόπουλε, που είχαμε καλά. αυτή την εκπομπή και είσαστε εσείς υπεύθυνος για το ότι λειτουργήσε έτσι αυτή η εκπομπή. Εσείς γνωρίζετε τον κύριο Ανδρέου και μας το συστήσατε για να παρουσιάσουμε όλα αυτά τα καινούργια και τόσο ενδιαφέροντα στο χώρο τον επιστημονικό. Όσο υπάρχει η κυρία Μαρονίτου και δείχνει τέτοια ευαισθησία και εμείς ανταποκρινόμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ανδρέου. Εύχομαι να έχετε πολλές και καλές επεμβάσεις έτσι, με τη ρομποτική χειρουργική, και σε εσάς, κύριε Τρακόπουλε, εύχομαι να είστε και να στηρίζετε ό,τι καινούριο, έτσι, με αυτό το ανοιχτό πνεύμα που έχετε και το κάνετε, το έχετε αποδείξει μέχρι στιγμής ότι το κάνετε, να είστε κοντά σε ό,τι καινούριο και έτσι να επωφελούμαστε κι εμείς και να δίνουμε την πληροφόρηση, τη σωστή και την έγκυρη πληροφόρηση στους τηλεθεατές μας. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου αυτή την εκπομπή, γιατί πιστεύω ότι οι άνθρωποι ενημερώθηκαν και ενημερώθηκαν σωστά. Δεν παραπλανήθηκαν όπως γίνεται συνήθως, έτσι όπως συνηθίσαμε να λειτουργούμε εδώ στη χώρα μας. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αγαπητοί τηλεθεατές, μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Σκεφτείτε όλα όσα ακούσατε και λειτουργήστε ανάλογα. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.